Και ήρθε η ώρα, επιτέλους, να δοκιμάσουμε και αυτό το αριστούργημα που φτιάξαμε. Είδατε ότι καθόλου δύσκολο δεν είναι. Θα δούμε και όμως αν είναι εξίσου νόστιμο. Λοιπόν, καταρχήν το σπάω, έτσι. Είναι τραγανό πάνω κάτω και είναι πολύ μαλακό μέσα. Λοιπόν, τι να σας πω. Τέλειο. Λοιπόν, καταπληκτικό, φτιάξτε το. Είδατε όλα τα υλικά είναι υγιεινά. Θα τα τρώτε και θα πιστεύετε ότι τρώτε ένα τέτοιο αριστούργημα. Λοιπόν. Γεια σας! Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Κορίτσι εδώ κάνει αυτό και θέλει να ανέβει αργότερα. Καλώς ήρθατε πάλι στην κουζίνα μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια, για τα like σας, για το προηγούμενο βίντεο που ήταν η σαλάτα λάχανο με dressing από κάσιους. Πάει πάρα πολύ καλά, χάρη σε εσάς. Καλωσορίζω επίσης τους καινούριους φίλους, καινούριες εγγραφές που έγιναν αυτές τις μέρες στο κανάλι και πάμε να πούμε τα υλικά για τα μπισκότα βρώμης που σας υποσχέθηκα για να ξεκινήσουμε να τα φτιάχνουμε. Φύγαμε. Και επειδή η διαδικασία θα είναι πολύ σύντομη, ανάβουμε το φούρνο στους 190 βαθμούς, να προθερμαίνεται, για να είναι έτοιμος ο φούρνος μας μόλις θα τα ετοιμάσουμε τα μπισκότα. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Και τα σημερινά μας υλικά για τα μπισκότα βρώμης είναι 220 γραμμάρια νυφάδες βρώμης, 150 γραμμάρια καρύδια, 300 γραμμάρια μήλα, τα οποία έχω καθαρίσει, έχω βάλει λίγο λεμόνι για να μην μαυρίσουν και θα το πολτοποιήσουμε αργότερα. 85 γραμμάρια σιρόπι σφένταμο, 100 γραμμάρια ταχίνι, μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε ταχίνι, εγώ έχω πάρει με πορτοκάλι γιατί μου αρέσει. 85 γραμμάρια κράμπερι και σταφίδα. Εδώ έχω πεταλούδες καρύδια από πάνω για το ντεκόρ. 4 γραμμάρια κανέλα. 3 γραμμάρια κάρδαμο. Και 8 γραμμάρια περίπου το φρέσκο ginger. Και θα βάλουμε και λίγη βανίλια φυσική. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας. Λοιπόν, έχω κόψει τα μήλα σε μικρότερα κομματάκια, σε κυβάκια μικρότερα και θα το χτυπήσουμε στο blender. Προσθέτοντας λίγα. Αν έχετε εσείς κανονικό blender, σιγά σιγά προσθέτουμε και χτυπάμε .
δεν το έχουμε πολτοποιήσει, το έχουμε κάνει μικρότερα κομμάτια, δηλαδή το έχουμε κόψει σχεδόν ψιλοκόψει. Και αν θα χρειαστεί, θα το περάσουμε και με ράβδο χειρός για να το πολτοποιήσουμε. Και βέβαια εξαρτάται πόσο ζουμερά είναι τα μήλα που έχετε εσείς, έτσι. Υπάρχουν μήλα, αυτό ας πούμε δεν έχει δικό του ζουμί, παρόλα που είναι ελληνικά μήλα, τα έχω πάρει από λαϊκή. Όχι, δεν θα χρειαστούμε ράβδο χειρός, μια χαρά κάνει τη δουλειά. Τον κάνει πουρέ, απλά θα χρειαστούμε 2-3 λεπτά παραπάνω. Τώρα αν θα το βρείτε στην αγορά το πουρέ μήλου, που δεν είναι φυσικό, τέλος πάντων, δεν είναι φυσικό, λένε ότι είναι φυσικό, αλλά για να είναι στα ράφια, χωρίς ψυγείο, σημαίνει ότι έχει συντηρητικά. Εμείς δεν θέλουμε συντηρητικά. Λοιπόν, μια χαρά μας έκανε τη δουλειά. Δείτε, έγινε ο πουρές, έτσι. Θα το περάσω λίγο ακόμα για να είμαι πιο σίγουρη. Αν και βλέπετε ότι έχει πολτοποιηθεί αρκετά και είναι μια χαρά. Να το κάνω άλλη μία. Λοιπόν. Τέλεια. Όσο περισσότερο θα το χτυπάμε, τόσο πιο θα βγάζει υγρό. Ωραία, δεν χρειάζομαι παραπάνω, έχουμε τελειώσει με αυτό. Αφού ετοιμάσαμε το πουρέ μήλου, πρέπει να ετοιμάσουμε και τα καρύδια. Βάζουμε τα καρύδια σε πολυμπάκ λίγο πιο χοντρό από ό,τι είναι. Λοιπόν, και θα το περάσουμε με πλάστη. Γιατί θέλουμε να υπάρχει στο δόντι λίγο το καρύδι, δηλαδή να μην το χτυπήσουμε πάρα πολύ. Μπορούμε να το κάνουμε και στο μπλέντερ, έτσι. Ενώ έτσι έχουμε ένα έλεγχο απόλυτο δηλαδή. Βλέπουμε τι έχουμε κάνει και αν χρειαζόμαστε παραπάνω, κάνουμε παραπάνω. Αν δεν χρειαζόμαστε παραπάνω, σταματάμε. Λοιπόν. Ακόμα λιγάκι. Λοιπόν, τέλειο. Δεν χρειαζόμαστε παραπάνω. Βλέπετε πώς είναι από κοντά. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αφού έχουμε ετοιμάσει τα καρύδια μας και το πουρέ, βάζουμε καρύδια μέσα στη βρώμη, στις νυφάδες. Ανακατεύουμε με μία σπάτουλα. Βλέπετε ότι δεν έχουμε υγρά καθόλου. Έτσι, τα μόνα υγρά μας είναι το σφένταμο, σιρόπι και το μήλο που θα μας δώσει. Λοιπόν, αδειάζουμε και το μήλο μέσα. Βλέπετε πόσο υγρά έχει βγάλει. Και δεν έχει συντηρητικά, τίποτα. Αν θέλετε να το κάνετε επίσης με φλούδα χωρίς να το ξεφλουδίσετε το μήλο, αν έχετε εμπιστοσύνη στα μήλα που έχετε και ξέρετε ότι δεν έχει φάρμακα, λοιπόν, μπορείτε να το κάνετε και με τη φλούδα, γιατί η φλούδα εμπεριέχει πεκτίνη, το οποίο θα σας βοηθήσει πολύ να δέσει λίγο, αν και δεν το χρειαζόμαστε ιδιαίτερα. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο βάζω επίσης σιρόπι σφένταμο. Ανακατεύω. Βλέπετε ότι αυτή η συνταγή δεν έχει αυγά, δεν έχει βούτυρα, δεν έχει αλεύρι. Είναι μία συνταγή η οποία μοιάζει πάρα πολύ με τις μπάρες των Δημητριακών, έτσι.
Αλλά εμείς θα το κάνουμε μπισκότο. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω ταχίνι. Εσείς αν δεν θέλετε να έχει γεύση, μη βάζετε με γεύση. Εμένα μου αρέσει και σκέφτηκα, λέω, γιατί όχι να μην πάρω ταχίνι με γεύση πορτοκάλι. Και το δοκίμασα πριν, είναι καταπληκτικό. Ωραία. Βάζουμε, εδώ έχω 85 γραμμάρια συνολικά, τα αποξηραμένα φρούτα, εκ των οποίων είναι ξανθή μαύρη σταφίδα και κράμπερι. Λοιπόν, και μαζί με αυτά βάζουμε 4 γραμμάρια κανέλα, 3 γραμμάρια κάρδαμο και θα τρίψουμε το ginger. Τρίβω ginger. Αν δεν σας αρέσει ginger, μπορείτε να μην το βάλετε, δεν είναι απαραίτητο. Απλά βλέπετε ότι κάνουμε μία πάρα πολύ υγιεινή συνταγή. Και το ginger βοηθάει στο αδυνάτισμα, το ξέρετε αυτό. Και τώρα ανακατεύουμε όλα, να υγραθούν όλα τα υλικά. Θα βάλω και 2-3 σταγόνες φυσική βανίλια. Αν και ήδη χωρίς βανίλια έχει ένα υπέροχο άρωμα και από κανέλα και κάρδαμο, ξέρετε ότι κάρδαμο έχει. Κάρδαμο ξέρουμε ότι είναι κακούλα, έτσι, αυτό που βάζουμε στα τσουρέκια. Βλέπετε ότι αρχίζουν και ανακατεύονται τα υλικά. Πρέπει να ομογενοποιηθούν όλα για να μπορέσουμε να σχηματίσουμε μικρά μπαλάκια για να το βάλουμε να το ψήσουμε. Βλέπετε πώς είναι. Βλέπετε πώς είναι. Τώρα μπορούμε, ας πούμε, σας δείχνω. Στην αρχή φαινόταν ότι αυτά δεν θα υγραθούν και τα λοιπά, αλλά βλέπετε πώς είναι τα πράγματα. Δηλαδή χωρίς να έχουμε νερό, με βοήθεια μήλου, σφένταμο και το ταχίνι φυσικά, έχουμε κάνει μία μάζα η οποία θα γίνουν τα μπισκότα μας. Το ανακατέψαμε, να σιγουρευτείτε ότι έχουν υγραθεί όλα τα υλικά, έχουν ομογενοποιηθεί και μετά είναι έτοιμο για να σχηματίσουμε τα μπισκοτάκια μας. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει μία λαμαρίνα, έχουμε βάλει αντικολλητικό χαρτί και παίρνουμε μία μεζούρα, εγώ θα πάρω σήμερα την καινούρια, που θα την χρησιμοποιήσω πρώτη φορά, δεν την έχω χρησιμοποιήσει καθόλου. Λοιπόν, και έχουμε μία μεζούρα η οποία είναι αυτή, έτσι, να είναι έτσι, δηλαδή να μην εξέχει. Θα αφήνετε λίγο απόσταση μεταξύ των μπισκότων. Αν σας αρέσουν να το κάνετε λίγο πιο μικρά, θα το κάνετε μικρά. Βέβαια, μπορείτε αντί για
κράμπερι και τη σταφίδα, να βάλετε και τα δάκρυα από μαύρη σοκολάτα. Λοιπόν, επίσης θα είναι πάρα πολύ, δηλαδή βάλτε τη φαντασία σας, τα βασικά υλικά είναι αυτά, από εκεί και πέρα τα συμπληρωματικά που είναι κράμπερι, που είναι, μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, τώρα, εφόσον έχουμε φτιάξει και μας βγήκαν, έχει άλλα 2 εδώ, θα το κάνω μετά, έχουμε 20 κομμάτια και τι κάνουμε τώρα, θα βρέξουμε λίγο τα χέρια μας, με βοήθεια μιας σπάτουλας δίνουμε στα μπισκότα μας στρογγυλό σχήμα και το ισιώνουμε λιγάκι. Βάζουμε επίσης στο κέντρο κάθε μπισκότου από μισό καρυδάκι για να έχει και από πάνω καρύδι και μπαίνει στο φούρνο προθερμασμένο στους 190 βαθμούς για 30 λεπτά. Καλή μας επιτυχία! Πέρασαν τα 30 λεπτά, τα βγάλαμε από το φούρνο, τα βάλουμε πάνω στη σχάρα και αρχίζουμε και περνάμε με maple syrup, με ένα πινέλο από πάνω το κάθε μπισκότο και να γυαλίσουν λιγάκι, αλλά και να δώσει λιγάκι παραπάνω γλυκύτητα. Λοιπόν, θα σας δείξω και το μπουκαλάκι να δείτε ποιο είναι. Αλλά οποιοδήποτε σιρόπι, δηλαδή maple syrup ή σιρόπι σφεντάμου, αν θα έχει, θα το πάρετε, δεν έχουμε προτιμήσεις, απλά να είναι λιγάκι πιο κοντά στο βιολογικό. Καθαρό, δύσκολο. Λοιπόν, περάσαμε όλο. Είναι αυτό εδώ το μπουκαλάκι. Και αφού τελειώσαμε με όλα, θα το μεταφέρουμε τώρα σε μία πιατέλα και θα το δοκιμάσουμε φυσικά. Βάζουμε λοιπόν στην πιατέλα. Κρυώνουν πάρα πολύ γρήγορα και όσο κρυώνουν σφίγγουν λιγάκι, να το ξέρετε. Όμως μέσα θα παραμείνουν μαλακά. Από πάνω θα είναι τραγανά και μέσα θα είναι λίγο μαλακά. Τώρα που θα το δοκιμάσουμε θα πιστείτε. Και ήρθε η ώρα επιτέλους να δοκιμάσουμε και αυτό το αριστούργημα που φτιάξαμε. Είδατε ότι καθόλου δύσκολο δεν είναι. Θα δούμε και όμως αν είναι εξίσου νόστιμο. Λοιπόν, καταρχήν το σπάω, έτσι. Είναι τραγανό πάνω κάτω και είναι πολύ μαλακό μέσα. Λοιπόν, τι να σας πω. Τέλειο. Απλά τέλειο. Θα κάνουν πάρτι τα παιδιά σας. Τα εγγόνια σας θα κάνουν πάρτι. Θα κάνω και εγώ πάρτι με ένα καφέ τώρα. Δείτε το. Χράτς χράτς κάνει. Τώρα δεν ξέρω σε ποια κατηγορία να το κατατάξω. Στα soft ή στα μη soft. Ιδού το ερώτημα. Λοιπόν, καταπληκτικό, φτιάξτε το. Είδατε όλα τα υλικά είναι υγιεινά. Θα τα τρώτε και θα πιστεύετε ότι τρώτε ένα τέτοιο αριστούργημα. Λοιπόν, και πριν κλείσουμε,
θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Έχω στο πρόγραμμα να σας φτιάξω τους λαχανοδολμάδες. Λοιπόν, έχω λαχανοδολμάδες στο κανάλι, αυγολέμονο. Έχω και τους αρμένικους που είναι με όλα τα λαχανικά, οι καλοκαιρινοί ντολμάδες, έτσι. Είπα να σας δείξω άλλη μία συνταγή, η οποία είναι λιγάκι πιο διαφορετική από τις άλλες αυτές που έχω, με μία λεπτομέρεια η οποία κάνει τη διαφορά στη γεύση. Λοιπόν, και αυτό που θέλω να σας ρωτήσω, θέλετε να δείξω, δηλαδή η βασική συνταγή είναι λαχανοδολμάδες, με αυτή τη λεπτομέρεια που σας λέω δεν θα σας πω τώρα, θα σας το πω όταν θα φτιάξω. Αυτό που σας ρωτάω είναι, θέλετε να το φτιάξουμε αυγολέμονο ή θέλετε να το φτιάξουμε με κόκκινη σάλτσα, με σάλτσα ντομάτας ας πούμε, όπως λέμε τους σαρμάδες, τους λεγόμενους. Αυτό θέλω να μου το απαντήσετε για να ξέρω εγώ πώς να τα φτιάξω. Ότι σίγουρα θα είναι λαχανοδολμάδες, αυτό είναι de facto. Τώρα από εκεί και πέρα εσείς θα αποφασίσετε ποια σάλτσα θέλετε, κόκκινη ή λευκή. Και σε αυτό εδώ το σημείο τελειώνουμε και αυτό το ωραίο βίντεο, αυτή την ωραία συνταγή. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Η άλλη με κοιτάει από κάτω, κοιτάει μόλις ακούει Melody of Taste. Κοιτάει αν θα την πάρω αγκαλιά. Θα την πάρω, εντάξει. Μου είπανε κυρίες να τις παίρνω. Φιλά από μένα, από τον οπερατέρ Παύλα σκηνοθέτη. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Έλα να σε δουν τα κορίτσια. Λοιπόν, έλα να αποχαιρετήσει τα κορίτσια. Ορίστε. Λοιπόν, γύρνα εκεί να το... Όχι, δεν θα φωνάζεις, Καλό κορίτσι. Λοιπόν, σας αποχαιρετάμε. Γεια σας. Η Αλιώσα Τικ, ζητάτε να σας πω. Ζητάτε να σας πω τον πρώτο μου σκοπό, τα περασμένα μου γυνάτια. Ζητάτε, είδα τα μάτια, με σκίζετε κομμάτια. Σε μια παλιά πληγή που ακόμα αιμορραγεί, μη μου γυρνάτε το μαχαίρι. Αφού ο καθένας ξέρει τι πόνο θα μου φέρει, είναι πολύ σκληρό να σου ζητούν να τραγουδήσεις έναν παλιό σκοπό που προσπαθείς να λησμονήσεις. Στο γλέντι σας αυτό δεν θα ήτανε σωστό. Αντί για άλλο πιωτό να πιω εγώ φαρμάκι με ένα τέτοιο τραγουδάκι. Γελάτε ηρωνικά και λέτε μυστικά, ίσως με κάποια καταφρόνια. Αφού περάσαν χρόνια, εσύ τι κλαις αιώνια. Γιατί βαριγκομείς δεν είδαμε κι εμείς μια ομορφιά σ' αυτή τη ζήση. Δεν πήραμε απ' τη φύση καρδιά για να αγαπήσει. Μα δεν είναι καρδιές όλες το ίδιο καμωμένες, μα ούτε και ομορφιές στον κόσμο δίκαια μοιρασμένες. Και μες στη συντροφιά σε κάθε ρουφιξιά ξεχνώ μια ομορφιά που γέμισε μεράκι
το παλιό μου τραγουδάκι. Καλό βράδυ.